μόλις προλίγου ολοκλήρωσα μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα τηλεδιάσκεψη του σχήματος 3+1 μεταξύ του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ Τόνι Μπλίνκεν, του Υπουργού Εξωτερικών της Κύπρου Γιάννη Κασουλίδη, του Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ Γιαΐρ Λαπίτ και του Υπουργού Εξωτερικών της Ελλάδας. Είχα την ευκαιρία καταρχήν να ευχηθώ περαστικά στον Τόνι Μπλίνκεν, ο οποίος όπως ξέρετε έχει προσβληθεί από COVID. Αλλά είχα και την ευκαιρία να υπογραμμίσω ότι μετά την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, η ενίσχυση της συνεργασίας μας στο πλαίσιο και του σχήματος 3+1 είναι απολύτως απαραίτητη. Τόνισα τη σημασία που η Ελλάδα αποδίδει στη διασυνδεσιμότητα και στην ενεργειακή ασφάλεια. Και στο πλαίσιο αυτό αναφέρθηκα στον νέο πλωτό σταθμό μετατροπής υγροποιημένου φυσικού αερίου στην Αλεξανδρούπολη, την έναρξη υλοποίησης του οποίου εγκαινίασε ο Πρωθυπουργός εδώ και λίγες μέρες. Επίσης, αναφέρθηκα και στην ενεργειακή και την ηλεκτρική σύνδεση μεταξύ της Ελλάδας, της Κύπρου και του Ισραήλ, μέσω του γνωστού αλογού EastMed, αλλά και της ηλεκτρικής διασύνδεσης Eurasia Interconnector. Αυτά τα δύο έργα, όπως είναι γνωστό, ακολουθούν την ίδια γεωγραφική όδευση. Εξετάσαμε επίσης τη συνεργασία στο πλαίσιο του σχήματος 3+1 στην οικονομία, στις νέες τεχνολογίες, στην προστασία του περιβάλλοντος και στην πολιτική προστασία. Και συμφωνήσαμε για μια νέα συνάντηση είτε στη Ουάσιγκτον, είτε στην Ελλάδα, είτε στην Κύπρο, με φυσική παρουσία πριν από το τέλος του έτους. Πριν δηλαδή από το τέλος του 2022. Σκοπός αυτής της συνάντησης θα είναι η περαιτέρω ευάθυνση της πολυμερούς συνεργασίας. Αλλά κυρίως, θα μου επιτρέψετε να πω αυτό, που πρέπει να κρατήσουμε και από τη σημερινή συνάντηση. Τη διάχυση του μηνύματος ότι η Ελλάδα μαζί με την Κύπρο, το Ισραήλ και τις ΗΠΑ είναι πυλώνες της ειρήνης, της ασφάλειας και της σταθερότητας στην περιοχή μας.